Καλησπέρα φίλοι μου, άλλο ένα βιντεάκι από το Automoto Tips και σήμερα θα ασχοληθούμε με την αντικατάσταση του φίλτρου καμπίνας του αυτοκινήτου μας. Το φίλτρο καμπίνας προστατεύει το εσωτερικό χώρο του αυτοκινήτου από όλες τις επιβλαβές ουσίες, τα καυσαέρια και συνήθως τις μυρωδιές που προέρχονται από το εξωτερικό χώρο που κινείται το όχημά μας, από την κίνηση, έτσι ώστε εμείς μέσα να έχουμε μια καλή και καθαρή ατμόσφαιρα. Το φίλτρο καμπίνας είναι κάτι πολύ σημαντικό που οι περισσότεροι το αγνοούν ή δεν το αντικαθιστούν. Κανονικά θα πρέπει να αλλάζεται σε κάθε service, ανάλογα βέβαια και τι ορίζει ο κατασκευαστής μας, και τα συγκεκριμένα φίλτρα χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι τα απλά φίλτρα, που είναι ένα απλό υφασμάτινο φίλτρο που κάνει μια βασική λειτουργία που τηρεί τις προδιαγραφές. Υπάρχουν τα φίλτρα, τα λεγόμενα φίλτρα σκόνης και γύρις, τα οποία είναι πιο ενισχυμένα και έχουν ακόμα μεγαλύτερη απορρυφωτικότητα και μπορούν να διατηρούν ακόμα περισσότερα καυσαέρια. Και σε αυτή την περίπτωση εδώ έχουμε ένα φίλτρο άνθρακα, το οποίο είναι σαν ένα φίλτρο σκόνης και γύρις, απλώς υπάρχει και μια ειδική επίστρωση άνθρακα, η οποία αξιουδετερώνει σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό μικρόβια, καυσαέρια και οσμές. Είναι ό,τι πιο ενισχυμένο υπάρχει και έτσι λοιπόν θα αντικαθιστήσουμε σήμερα το φίλτρο καμπίνας στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το οποίο είναι ένα Seat Ibiza 1200 TSI. Η αντικατάσταση του φίλτρου καμπίνας είναι κάτι πάρα πολύ απλό και μπορεί να γίνει από τον καθέναν. Στα περισσότερα αυτοκίνητα βρίσκεται συνήθως κάτω από το ντουλαπάκι, από την πλευρά του συνοδηγού ίσως ορισμένες φορές, ή καμιά φορά μπορεί να βρεθεί κάτω από το κάλυμα του γυαλοκαθαριστήρος ή εντός του κινητήρα. Σε αυτό το αυτοκίνητο όμως είναι πάρα πολύ τη διαδικασία αντικατάστασής του. Θα παρατηρήσουμε στο συγκεκριμένο σημείο εδώ πέρα και δίπλα σχεδόν στο καλοριφέρ υπάρχει αυτό εδώ το κάλυμα, το οποίο το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το ανοίξουμε. Αφαιρούμε το φίλτρο και αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε την ώρα που το βγάζουμε είναι το εξής, ότι θα πρέπει να παρατηρήσουμε με ποιο τρόπο είναι η ροή του αέρα. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει ένα βελάκι που μας δείχνει ότι η ροή του αέρα στο αυτοκίνητο πρέπει να είναι έτσι. Άρα και το επόμενο φίλτρο που θα τοποθετήσουμε θα πρέπει να τοποθετηθεί με αυτή τη διάταξη. Λοιπόν, αφαιρούμε αυτό το φίλτρο και θα πάρουμε το καινούριο φίλτρο. Θα δούμε τη ροή του αέρα, μας έχει και αυτό βελάκι. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το τοποθετήσουμε πίσω και να κουμπώσουμε το καπάκι έτσι ώστε να είναι το σύστημά μας αντικαταστημένο. Αυτή ήταν λοιπόν η τόσο απλή διαδικασία αντικατάστασης του φίλτρου καμπίνας και παρόλο που το αυτοκίνητο έχει κάνει περίπου 15.000 χιλιόμετρα και έχει περάσει μόνο ένας χρόνος, παρατηρούμε ήδη ότι υπάρχουν αρκετά σημάδια καυσαερίων, μικροβίων και βρωμιάς, τα οποία θα μπορούσαν να έχουν περάσει στο εσωτερικό του αυτοκινήτου μας και να τα έχουμε εισπνεύσει. Το φίλτρο καμπίνας είναι ιδιαίτερα βέβαια σημαντικό όταν έχουμε μικρά παιδιά στο αυτοκίνητο, τα οποία πρέπει να τα προστατεύουμε από τέτοιες μολύνσεις και καυσαέρια, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα στην υγεία τους. Από εκεί πέρα, η αντικατάσταση του φίλτρου καμπίνας, όπως σας είπα, μπορεί η θέση του να βρίσκεται ακριβώς κάτω από το ντουλαπάκι, ορισμένες φορές ίσως και μέσα στο ντουλαπάκι, σπάνια βέβαια, από την πλευρά του συνοδηγού να βρίσκεται κάτω από το κάλυμα των γυαλοκαθαριστήρων ή εντός του χώρου του κινητήρα. Αν βρήκατε λοιπόν αυτό το βιντεάκι χρήσιμο, like, unlike και αν θέλετε σκεφτείτε να γραφτείτε στο κανάλι. Να είστε καλά, Automoto Tips, μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε.